Επιστροφή στη δράση για την EuroLeague μετά την διακοπή για τα κύπελα και τις εθνικές ομάδες. Είμαι ο Κωνσταντίνος Αμεριδής και στο σημερινό βίντεο θα δούμε και θα αναλύσουμε όλα τα παιχνίδια της 27ης αγωνιστικής. Θυμίζω 5 αναμετρήσεις για σήμερα Πέμπτη με το El Clasico να ξεχωρίζει από το πρόγραμμα, ενώ την Παρασκευή έχουμε συνολικά 4 αναμετρήσεις με τα παιχνίδια και των ελληνικών μας ομάδων. Φύγαμε κατευθείαν για τη δράση. Χρονικά πρώτα το παιχνίδι του Ερυθρού Αστέρα απέναντι στην Ζαλγκίρις. Ο Ερυθρός Αστέρας αυτή τη στιγμή βρίσκεται εντός στόχων μέσα στην εξάδα για την ακρίβεια. Από την άλλη η Ζαλγκίρις βρίσκεται 2 νίκες μακριά από την 10η Αρμάνι Μιλάνο, έχοντας συνολικά 7 αγωνιστικές ακόμα μπροστά της. Με την φυγή του Lonnie Walker τα πράγματα μοιάζουν δύσκολα. Δείχνει σαν να ρίχνει λευκή πετσέτα. Θεωρώ ότι το παιχνίδι δίκαια κρίνει φαβόρη τον Ερυθρό Αστέρα. Πλέον με 7 αγωνιστικές να απομένουν, θεωρώ ότι αυτό που παίζει βασικότερο ρόλο για τις ομάδες είναι το κίνητρο που έχουν και οι στόχοι που υπάρχουν εν ώψη του κλεισίματος και της φετινής κανονικής διάρκειας. Θεωρώ ότι ο Ερυθρός Αστέρας, καλός ή κακός, είναι ένα βήμα πιο μπροστά από την Ζαλγκίρις, η οποία πριν από το κλείσιμο για την διακοπή δεν έδειχνε ένα σε καλή κατάσταση. Σωστό φαβορί στο 1.35 η απλή νίκη των Σέρβων, οι οποίοι πήραν και το κύπελο Κόρατ στο τελικό απέναντι στην Παρτίζαν. Μπορούμε να το συνδυάσουμε με μια επιλογή που θεωρώ ότι παίζεται πάρα πολλές φορές στα παιχνίδια της Ζαλγκίρις και αποτελεί την ομάδα με τις περισσότερες εύστοχες ελεύθερες βολές. Συνδυασμός λοιπόν, ομάδα με τις περισσότερες εύστοχες ελεύθερες βολές Ερυθρός Αστέρας και νικητής για την γηπεδούχο ομάδα σε μια απόδοση κοντά στο 1.90 είναι μια αρκετά καλή επιλογή από τη συγκεκριμένη αναμέτρηση. Επόμενο παιχνίδι στην Ιταλία. Η Αρμάνι υποδέχεται την Μονακό. Μια Αρμάνι η οποία έχει επιστροφές, με τον Μεσίνα να βλέπει τον Μίροτιτς και μέσα στα κύπελα να παίρνει χρόνο συμμετοχή στα παιχνίδια. Βέβαια η Αρμάνι δεν κατάφερε να κερδίσει το κύπελο, χάνοντας τον τελικό. Παρ' όλα αυτά είναι στην 10η θέση και θα παλέψει μέχρι τέλους για την παραμονή της έστω στο Playing Tournament και από εκεί να διεκδικήσει μία από τις 2 θέσεις για τα φετινά play-off. Από την άλλη, Μονακό έκανε μια πολύ σπουδαία μεταγραφή μέσα στην περίοδο της διακοπής, παίρνοντας τον Daniel Tice, τον Γερμανό παίκτη, ο οποίος έφυγε από το NBA και ενισχύει την γαλλική ομάδα στην θέση 4. Θεωρώ ότι οι Μονεγάσκοι έχουν καλύτερο υλικό, είναι σχεδόν πλήρες, έχουν επιστρέψει και ο Lloyd και ο Κόμπο. Ο Σπανούλης πλέον θα μπορεί να διαλέξει την καλύτερη δυνατή δωδεκάδα για τα παιχνίδια. Μπορούμε να κρατήσουμε 2 επιλογές από την συγκεκριμένη αναμέτρηση. Η μία έχει να κάνει με το over 82,5 πόντους για την Μονακό. Η Αρμάνι είναι μια ομάδα που επιθετικά είναι πάρα πολύ καλή, πάρα πολύ επικίνδυνη. Αμυντικά όμως έχει τις αδυναμίες της. Από την άλλη πλευρά θεωρώ ότι η Μονακό έχει την ποιότητα και ειδικά στα γκάρντ για να τα απεξέλθει σε μια τόσο δύσκολη έδρα. Ο Καλάθης ξεκουράστηκε στα παιχνίδια κυπέλου και Leaders Cup. Θεωρώ ότι το over 5,5 assist της αποδόση κοντά στο 1,65, αν το συνδυάσουμε με ένα handicap κοντά στο συν 12,5 για την Μονακό, μας δίνει μια αρκετά αξιόλογη απόδοση κοντά στο 1,80. Θεωρώ ότι ο Έλληνας γκάρντ θα επιστρέψει ορεξάτος για να βοηθήσει την ομάδα του Σπανούλη να περάσει με το διπλό από το Μιλάνο. Επόμενη αναμέτρηση, το παιχνίδι της Παρί απέναντι στην Bayern. Για την Παρί θέλω να σταθώ λίγο στο πρόγραμμά της, το οποίο έχει μπροστά της για τις επόμενες 6 ημέρες. Αγωνίζεται σήμερα απέναντι στην Bayern. Στη συνέχεια έχει το Σάββατο παιχνίδι με τη Σεντ Κουεντίν για το γαλλικό πρωτάθλημα. Τη Δευτέρα πάλι εντός έδρας είναι το εξαναβολής παιχνίδι με την Φενέρ. Και την Τετάρτη υποδέχεται πάλι εντός έδρας για την EuroLeague την Μονακό. Στην ουσία μέσα σε 6 ημέρες θα παίξει 3 φορές για την EuroLeague και 1 φορά για το πρωτάθλημα, όλα εντός έδρας. Θεωρητικά το σημερινό είναι και το πιο εύκολο για τους Παριζιάνους, οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι στην 7η θέση, 1 νίκη πίσω από την ομάδα της Bayern, συν το εξαναβολής παιχνίδι φυσικά που δίνουν τη Δευτέρα με τη Φενέρ, και έχουν μια πρώτη τάξης ευκαιρία να κερδίσουν την Bayern απόψε και στην ουσία να αποκτήσουν ισχυρότατο προβάδισμα απέναντι στους Γερμανούς για την απευθείας πρόκριση στα εφετινά play-off. Must win παιχνίδι για τους Γάλλους, οι οποίοι σίγουρα εκμεταλλεύτηκαν το διάστημα της διακοπής για να πάρουν τις απαραίτητες ανάσεις. Θεωρώ ότι στο συγκεκριμένο παιχνίδι σωστά δίνονται φαβορί στο 1,50. Θα επέλεγα ένα συνδυαστικό bet builder και εδώ με ένα συν 4,5 για τους γηπεδούχους
και ένα over 166,5 πόντους στο μάτς. Τόσο η Bayern εκτός έδρας όσο και η Παρί εντός έδρας ανεβάζουν πολύ το τέμπο. Αμφότερες οι ομάδες έχουν πάρα πολύ καλές επιθετικές επιλογές, οπότε αναμένω να δούμε και ένα μάτς με πάρα πολύ υψηλό σκορ. Οπότε η συγκεκριμένη επιλογή θεωρώ ότι μας καλύπτει σε ένα βαθμό και σε μια πιθανή έστω και ωριακή ήττα της Παρί, αλλά σε ένα πολύ υψηλό σκορ για την συγκεκριμένη αναμέτρηση σε απόδοση κοντά στο 1,80. Πάμε τώρα και στο El Clásico ανάμεσα στην Real και την Barcelona. Δύο ομάδες οι οποίες απέτυχαν στο Copa del Rey. Η Barcelona πολύ νωρίτερα φυσικά από την Βασίλισσα, η οποία ετήθηκε στον τελικό από την Μάλαγα έχοντας μια πάρα πολύ μέτρια εικόνα. Η αλήθεια είναι ότι η Real παρά τις μεταγραφές δείχνει να βρίσκεται μπερδεμένη. Ο Σμιθ, ο οποίος ήρθε από το NBA πριν από λίγες ημέρες, αποδεσμεύτηκε από τη Real, κάτι που επιβεβαιώνει και μέσα από τις δηλώσεις του προπονητή της Real, ο Τσους Ματέο, ενώ και για τον Μούσα υπάρχουν διάφορες φημολογίες με τον Βόσνιο, το οποίο το συμβόλαιο λήγει το καλοκαίρι, να φαίνεται να αποχωρεί από την Βασίλισσα. Πάρα πολύ περίεργο το κλίμα στην Real, από την άλλη πάρα πολλές απουσίες και για την Μπαρτσελόνα. Μετράμε Kevin Πάντερ εκτός, Λαπροβίτελα σε φάση επιστροφής, ενώ και ο Χουάν Νούνιες είναι εκτός από το παιχνίδι του El Clásico. Λαβωμένη η Μπαρτσελόνα στην περιφέρεια, ο Βέσελη είναι ερωτηματικό, μάλλον δεν θα παίξει, οπότε ο Παναρόγια θα έχει να διαχειριστεί πάρα πολλές απουσίες για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Θεωρώ ότι ένας παίκτης που λογικά θα βγει μπροστά για τη συγκεκριμένα μέτρηση και θα πάρει και πάρα πολλά λεπτά συμμετοχής είναι ο Τόμας Σαντοράνσκι. Ο Τσέχος, ο οποίος είναι ο κινητής μοχλός έτσι και αλλιώς για την Μπαρτσελόνα στα παιχνίδια της εντός και εκτός έδρας. Έχει πάρα πολλές assist, παίρνει πρωτοβουλίες και στο σκοράσμα, ενώ και το ύψος τον βοηθάει να μαζεύει και πάρα πολλά rebound. Το όριο του σε μια εταιρεία για συνολικά πόντους, rebound και assist έχει βγει στο 20,5 σε απόδοση κοντά στο 2,20, αρκετά πάνω από τους μέσους όρους του, αλλά αν συνυπολογίσουμε ότι θα χρειαστεί να καλύψει σε όλες αυτές τις κατηγορίες τους προαναφερθέντες που θα απουσιάσουν στην περιφέρεια, νομίζω ότι αξίζει το ρίσκο σε ένα παιχνίδι που μοιάζει αρκετά περίεργο, αρκετά περίπλοκο, με την κατάσταση στις δύο ομάδες να είναι ιδιαίτερη. Πάμε και στο τελευταίο παιχνίδι τώρα της ημέρας, αυτό ανάμεσα στη Μακάμπι και την Φενέρ. Σωστό φαβορί η Φενέρ, η οποία αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι αποδίδει πάρα πολύ καλό μπάσκετ και δικαιολογημένα είναι στο κατόπι του Ολυμπιακού. Δύο νίκες βέβαια πίσω από τους ερυθρόλευκους, αλλά έχει και το μάτς λιγότερο αυτό που θα δώσει την Δευτέρα στο Παρίσι. Από την άλλη, η Μακάμπι έχει μείνει αρκετά πίσω, δεν προλαβαίνει φυσικά ούτε καν τα play-in tournament. Θεωρώ ότι η Φενέρ εύκολα ή δύσκολα θα βρει τον τρόπο να περάσει από την ουδέτερη Σερβία, από το Βελιγράδι, από την έδρα της Μακάμπι. Από το συγκεκριμένο παιχνίδι, αν μπορούσαμε να κρατήσουμε ένα ειδικό στοίχημα, έχει να κάνει με τον Baldwin. Δείχνει να βρίσκει σιγά σιγά τα πατήματά του και παίζει κόντρα στην πρώην ομάδα του. Το όριο αρκετά χαμηλά, σίγουρα δεν είναι σε καλή κατάσταση ο Baldwin και αυτό φαίνεται από τα παιχνίδια. Παρ' όλα αυτά, το 10,5 θεωρώ ότι είναι ένα όριο το οποίο ο συγκεκριμένος παίκτης μπορεί να το ξεπεράσει. Σε απόδοση 1,80 δεν είναι σίγουρα όμως από τις πρώτες μου και βασικότερες επιλογές από την 27η αγωνιστική. Πάμε τώρα και στα παιχνίδια της Παρασκευής. Πρώτη χρονικά η αναμέτρηση της ΕΦΕΣ απέναντι στην Άλμπα. Αδιάφορη παντελώς. Η Άλμπα δεν έχει καμία ελπίδα για την συνέχεια στην EuroLeague. Από την άλλη, η ΕΦΕΣ είναι δύο νίκες πίσω από την δεκάδα και σίγουρα το συγκεκριμένο παιχνίδι είναι must win. Από τα παιχνίδια που αν τα χάσει, νομίζω ότι κόβονται οριστικά οι ελπίδες της για την συνέχεια και την διεκδίκηση μιας οποιασδήποτε θέσης στα play-off της EuroLeague. Εύκολα ή δύσκολα οι Τούρκοι θα πάρουν την νίκη απέναντι στην αδύναμη Άλμπα. Νομίζω το παιχνίδι θα πάει και αρκετά ψηλά στο σκορ και με τον τρόπο που αγωνίζονται και οι δύο ομάδες. Ωστόσο, τόσο το handicap όσο και το όριο πόντου θεωρώ ότι δεν έχουν και κάποια ιδιαίτερη αξία. Πάμε τώρα στο παιχνίδι του Ολυμπιακού στην Ιταλία. Η Virtus υποδέχεται τους ερυθρόλευκους. Ένας Ολυμπιακός ο οποίος πέρασε μια περίεργη φάση μέσα στα κύπελα, τόσο λόγω της ήττας στον τελικό από τον Παναθηναϊκό, αλλά και γενικότερα της πολύ μέτριας εικόνας που παρουσίασε καθ' όλη την διάρκεια των παιχνιδιών στην Κρήτη. Βέβαια, έχει να διαχειριστεί ο Γιώργος Μπατζόκας και κάποιες απουσίες όπως είναι αυτή του Τόμας Γόκαπ, ενώ και ο Λούκα Βελντόζα τραυματίστηκε λίγο πριν το κύπελο, άγνωστο σε τι κατάσταση και αν θα καταφέρει να επιστρέψει στο παιχνίδι της Ιταλίας. Ο Ολυμπιακός σε κάθε περίπτωση χρειάζεται την νίκη, έχει τους παίκτες φυσικά για να την πάρει. Από την άλλη, οι Ιταλοί στρέφουν πλέον εδώ και αρκετές αγωνιστικές του ενδιαφέρον τους στις εγχώριες υποχρεώσεις.
Θυμίζω ότι είναι στην 16η θέση με μόλις 7 νίκες. Νομίζω ότι ο Ιβάνοβιτς πλέον στρέφει την προσοχή του καθαρά στην Ιταλία. Ο Ολυμπιακός, αν παρουσιαστεί σοβαρός, θα περάσει με το διπλό από την έδρα της Ευρύτους. Ωστόσο, δεν περιμένω να ανοίξει πάρα πολύ η διαφορά. Ένα διπλό με συν 15,5 πόντους, μια καλή επιλογή για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Πρώτη-τελευταία αναμέτρηση για την 27η αγωνιστική είναι αυτή στο Βελιγράδι, ανάμεσα στην Παρτίζαν και την Μπασκόνια. Περίεργο το σταύρωμα για τις δύο ομάδες, κυρίως γιατί η Παρτίζαν φέτος δεν έχει δείξει ότι εντός έδρας μπορεί να κερδίσει αυτές τις λεγόμενες ισοδύναμες ομάδες για την διεκδίκηση της θέσης στα play-off. Θεωρώ ότι η Παρτίζαν εύκολα ή δύσκολα, βέβαια, στη φάση που είναι θα πάρει την νίκη. Η Μπασκόνια έχει μείνει λίγο πίσω, 3 νίκες από την 10η Αρμάνι, αλλά η αλήθεια είναι ότι με την εικόνα που έχει κυρίως στα εκτός έδρας παιχνίδια, θεωρώ αμφίβολο αν θα καταφέρει να διεκδικήσει κάτι στο τέλος. Θα παλέψει σίγουρα τα παιχνίδια και αυτό περιμένω να κάνει και στην Σερβία. Δεν έχω ξεχωρίσει κάποια συγκεκριμένη επιλογή από το παιχνίδι. Οι περισσότερες εταιρείες δεν έχουν βγάλει ειδικά στοιχήματα. Ίσως επέλεγα τον Νίκο Ρογκαβόπουλο στους πόντους, ένα παίκτη ο οποίος ξελασπώνει πάντοτε τον προπονητή του από τα παιχνίδια σε εύκολες ή δύσκολες έδρες. Και πάμε τώρα στο τελευταίο παιχνίδι που είναι αυτό στην Γαλλία και είναι ανάμεσα στην Βίλερμπαν και τον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός και αν έχει να διαχειριστεί προβλήματα και ειδικά στην θέση 5, ωστόσο έδειξε τουλάχιστον στα εντός έδρας παιχνίδια που προηγήθηκαν της διακοπής ότι μπορεί στην έδρα του να καταφέρει να κερδίσει οποιονδήποτε αντίπαλο. Πλέον πάει στην έδρα της Βιλερμπάν απέναντι σε μια διάφορη γαλλική ομάδα. Ο Παναθηναϊκός δεν έχει δείξει ότι εκτός έδρας φέτος μπορεί να τον εμπιστευτεί σε χαμηλές απόδοσεις. Παρ' όλα αυτά είναι ένα παιχνίδι must win για την ομάδα του Αταμάν. Διπλό με over είναι η πρώτη επιλογή από το συγκεκριμένο παιχνίδι και με τον τρόπο που αγωνίζεται η Βιλερμπάν σε συνδυασμό φυσικά και με τις αδυναμίες αμυντικά που παρουσιάζει ο Παναθηναϊκός εκτός έδρας. Θυμίζω ότι ο Γκάμπριελ είναι αμφίβολος, ενώ και ο Τιμπορ Πλάις, ο οποίος συμφώνησε με τους πράσινους, θα είναι κανονικά διαθέσιμος για τον Αταμάν, παρότι ο Γερμανός έχει κάνει το πολύ 1 με 2 προπονήσεις με την καινούρια του ομάδα. Θεωρώ ότι η αγωνιστική άνοδος του Μίτογλου, τόσο με την εθνική ομάδα όσο και στα τελευταία παιχνίδια του Παναθηναϊκού, κυρίως στο κύπελο, είναι κάτι το οποίο μπορεί να κρατήσει ο Τούρκος προπονητής εν ώψη του παιχνιδιού. Ο Μίτογλου, ο οποίος θα δώσει σίγουρα βοήθειες, θα χρειαστεί να δώσει βοήθεια στον Παναθηναϊκό για να μπορέσει να περάσει με το διπλό από την Γαλλία. Το όριο του στους πόντους είναι αρκετά χαμηλά, στους 6,5, στο 2 σε απόδοση. Νομίζω ότι είναι μια καλή επιλογή από το συγκεκριμένο παιχνίδι, μιας και ο Έλληνας παίκτης θα χρειαστεί να δώσει τις απαραίτητες ανάσες τόσο στον Πλάις, ο οποίος σίγουρα δεν μπορεί να δώσει πάρα πολλές βοήθειες, είναι νέος στην ομάδα, ενώ ακόμα και ο Γκάμπριελ, αν αγωνιστεί, δεν είναι δεδομένο ότι θα έχει ξεπεράσει 100% τον τραυματισμό του για να μπορέσει να βοηθήσει ουσιαστικά την ομάδα του. Αυτά και για τα παιχνίδια της 27ης αγωνιστικής. Θυμίζω ότι είναι η πρώτη μετά την διακοπή για 15-20 μέρες περίπου που είχαμε τα παράθυρα των εθνικών ομάδων και τα εγχώρια κύπελα για τις ομάδες. Όλες μου τις τελικές επιλογές τις βρίσκεται όπως πάντα και στο κανάλι μου στο Telegram, Κώστας Αμμυρίδης Basketball Tips, και φυσικά στο ανανεωμένο μας site bankshot.gr, όπου ανεβαίνει στυλ μου σχεδόν καθημερινά με την καλύτερη επιλογή της ημέρας. Να ευχηθώ καλή επιτυχία πρώτα και πάνω απ' όλα σε ό,τι δελτία και επιλέξετε. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τετάρτη με την επόμενη αγωνιστική της EuroLeague. Σας χαιρετώ. Γεια χαρά σε όλους.